Καλημέρα φίλες και φίλοι, καλό μήνα, 1η Ιουνίου 2013, είμαι η Μαρία Σαμολαδά, είναι η εκπομπή Ιατρικές Υποθέσεις και σήμερα θα εξετάσουμε ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Ας μην ξεχνάμε ότι εχθές ήταν η Παγκόσμια ημέρα κατά του καπνίσματος. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και επειδή δεν είχαμε εκπομπή χθες, είπαμε να την κάνουμε σήμερα, ποτέ δεν είναι αργά. Έτσι λοιπόν, ο κύριος Πανταζής Ιορδανίδης, ψυχίατρος, ψυχοθεραπευτής και διδάκτορ ψυχιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, θα μας βοηθήσει να εξετάσουμε τι γίνεται με τη διακοπή του καπνίσματος. Σε όλη τη συζήτηση θα ήθελα να αναλογιστείτε και να μετρήσετε πόσες Δευτέρες ξεκινήσατε δίαιτα, αλλά και πόσες Δευτέρες κόψατε το κάπνισμα. Κύριε Ιορδανίδη, καλημέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα στο στούντιο του Ράδιο Θεσσαλονίκη και στην εκπομπή Ιατρικές Υποθέσεις. Θα συζητήσουμε ένα θέμα που πολλούς καίει. Όπως είπε και η Θεοδόρα λίγο νωρίτερα, έχει περίπου 2 μήνες που παλεύει με αυτό. Δεν σας κρύβω, το ίδιο και εγώ. Περίπου το ίδιο χρονικό διάστημα. Τον πρώτο καιρό δεν μπορούσαμε να κοιτάξουμε μία την άλλη γιατί θέλαμε να παρασύρουμε η μία την άλλη. Τώρα όμως είμαστε σε καλύτερο δρόμο. Και εσείς βέβαια θα μας βοηθήσετε για να μας πείτε την ψυχολογική αντιμετώπιση της διακοπής του καπνίσματος. Είναι θυσμός, έχουμε στερητικά σύνδρομα ή όλα είναι μέσα στο μυαλό μας? Κύριε Σαμολαδά, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όλα είναι μέσα στο μυαλό μας. Όντως όλα είναι μέσα στο μυαλό μας και είναι μύθος ότι είναι δύσκολο να κόψει κανείς το τσιγάρο. Αρκεί να καταλάβει ότι κάτι πολύ κακό, μια καθαρσία θα έλεγα, την κάναμε στο μυαλό μας γλυκό, την κάναμε κάτι το καλό. Και σήμερα θα δούμε γιατί το κάνουμε αυτό το πράγμα. Ναι, και λίγο μόδα. Δεν ήταν και λίγο ο βομβαρδισμός και οι διαφημίσεις, μην βλέπουμε τώρα που έχουν απαγορευτεί, αλλά θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Ας ξεκινήσουμε το ρόλο που έχει παίξει το κάπνισμα στους Έλληνες και πόσο τους έχει επηρεάσει. Πάρα πολύ. Τα επιδημιολογικά στοιχεία όσον αφορά το κάπνισμα στην Ελλάδα είναι όντως πάρα πολύ ανησυχητικά. Στο τελευταίο του βιβλίο ο καθηγητής κ. Τούντας με τίτλο «Η υγεία του ελληνικού πληθυσμού» διεπίστωσε ότι 20.000 Έλληνες πεθαίνουν κάθε χρόνο από τσιγάρο. Είναι πολύ μεγάλο το νούμερο, είναι πολύ σοβαρό το νούμερο. 40% των ενηλίκων Ελλήνων είναι καπνιστές. Γύρω στα 50% των ανδρών το 2007 κάπνιζαν και γύρω στα 30% των γυναικών. Αυτό αυξάνει ο αριθμός των γυναικών που καπνίζουν σήμερα. 4 στους 10 καπνιστές καπνίζουν πάνω από 20 τσιγάρα ημερησίως. Ένα πακέτο δηλαδή και πάνω. Ακριβώς. Δυστυχώς στις ηλικίες των 14 με 17 ετών το ποσοστό των μαθητών που καπνίζουν αγγίζει τα 25% των μαθητών. 1/4 των μαθητών και παραπάνω καπνίζουν τσιγάρο σήμερα. Νομίζω ότι είναι, με συγχωρείτε που σας διακόπτω κύριε Ιορδανίδη, νομίζω ότι είναι ακόμα μια αρνητική πρωτιά που έχουμε ως Έλληνες. Δηλαδή τα παιδιά μας σχεδόν από τα 10 ξεκινάνε και δοκιμάζουν το τσιγάρο. Ναι, δυστυχώς. Και αυτό που ξέρουμε σήμερα με στοιχεία της Παγκοσμίου Οργάνωσης Υγείας είναι ότι ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι καπνιστές καπνίζουν γύρω στα 1.600 τσιγάρα το χρόνο, ο αντίστοιχος δείκτης στην Ελλάδα είναι 2.500 τσιγάρα το χρόνο. Σχεδόν 50% επάνω. 50% πάνω. Είναι φοβερό αυτό το νούμερο. Και φυσικά έχουμε και το πρόβλημα των παθητικών καπνιστών που μας λένε ότι οι παθητικοί καπνιστές γύρω στο 31% εκτίθενται σε τσιγάρο το σπίτι και μέχρι πρόσφατα που υποτίθεται ότι υπαγορεύτηκε το τσιγάρο στην εργασία, ναι. Ένα ποσοστό 38% των μη καπνιστών εκτίθενται στο κάπνισμα στην εργασία. Είναι θλιβερά τα νούμερα, πάρα πολύ θλιβερά. Γιατί καπνίζουν οι άνθρωποι? Καλά καπνίζουν όλοι αυτοί. Καλά καπνίζουμε κι εμείς τόσα χρόνια. Γιατί όμως καπνίζουμε? Επειδή πολύ μεγάλος ντόρος γίνεται για την νοικοτήνη, σίγουρα για να βάλουν την νοικοτήνη στο σώμα τους. Το ερώτημα είναι γιατί δεν παίρνει κανείς ένα χάπι νοικοτήνης ή μια μαστίχα νοικοτήνης. Γιατί χρειάζεται δηλαδή το τσιγάρο? Εκεί είναι το παραμύθι. Εκεί είναι όλος μύθος. Στα νεαρά άτομα, μην ξεχνάτε ότι είναι για τα παιδάκια που βλέπουν τους γονείς να καπνίζουν και που τους απεχθάνονται. Αν ρωτήσει ένα παιδί, πραγματικά ποιο παιδί θέλει να βλέπει τον μπαμπά του ή τη μητέρα του να καπνίζει? Σιγά σιγά όμως μέσα του
μπαίνει αυτή η γοητεία και η μυστηριώδης απόλαυση που έχουν ενήλικες και το παιδάκι δεν έχει, έτσι. Μια άγνωστη απόλαυση που μέχρι πρόσφατα προβάλλονταν πάρα πολύ από τη διαφήμιση. Και έτσι λοιπόν ο έφηβος σιγά σιγά προσπαθεί να γίνει ενήλικας. Πώς προσπαθεί να γίνει ενήλικας ο έφηβος? Κάνοντας πράγματα που κάνουν ενήλικες. Δηλαδή το τσιγάρο, ο καφές, το ποτό, το μακιγιάζ, τα τακουνάκια, τα κορίτσια. Αυτά είναι πράγματα που κάνουν οι ενήλικες. Το τσιγάρο είναι ένα από αυτά. Προσπαθεί λοιπόν να ανακαλύψει άγνωστες απολαύσεις που ανήκουν αποκλειστικά στους ενήλικες. Έτσι ξεκινάνε οι περισσότεροι νέοι του τσιγάρου. Μην ξεχνάμε ότι για τα παιδιά το τσιγάρο είναι μια συλλογική πράξη. Δηλαδή καπνίζουμε στην παρέα. Όπως δυστυχώς σήμερα και το χόρτο έχει γίνει μια συλλογική πράξη. Καπνίζουμε το χόρτο στην παρέα. Μεγάλο πρόβλημα και αυτό. Μεγάλο πρόβλημα και νομίζω μεγάλο πρόβλημα πια και στα σχολεία. Δηλαδή κάποτε τα παιδιά πηγαίναν στις τουαλέτες του σχολείου για να καπνίσουν, μην πω την πιο γνωστή μάρκα που υπάρχει, το μαλμποράκι στις τουαλέτες του σχολείου. Τώρα δυστυχώς οι καταγραφές που δεν μπορούν και οι ίδιοι καθηγητές να δουν πώς θα το χειριστούν είναι για το χόρτο που λέτε. Είναι ένα μυστικό που είναι μια ομερτά που έχει παρέα των εφήβων στο σχολείο. Το κάπνισμα. Είναι. Το τσιγάρο κάνει τον έφηβο να ξεχωρίζει. Έτσι νιώθει ο ίδιος. Ναι. Καπνίζει για να δηλώσει πως άλλαξε. Και έχουμε και μια διαφορά στο κάπνισμα του αγοριού από το κορίτσι. Το αγόρι καπνίζει για να δείξει την επίδοση. Καπνίζει, ροφάει το καπνό μέσα του, καπνίζει μεγάλες ποσότητες τσιγάρων. Το κορίτσι τι κάνει? Στυλ. Εμφάνιση. Κρατά το τσιγάρο με κομψότητα. Μιμείται ηθοποιούς που είδε στον κινηματογράφο να καπνίζουν, άλλες γυναίκες. Το θέμα του στυλ μπαίνει. Γίνεται μέρος της εμφάνισης, γίνεται αξεσουάρ το τσιγάρο. Κόσμημα. Και γίνεται και συνώνυμο της σεξουαλικής δύναμης, της άνεσης, της τόλμης, της αυτοπεποίθησης. Έτσι. Και δυστυχώς, ξέρετε κανένα μανιώδη καπνιστή που πραγματικά είναι ευτυχισμένος που καπνίζει? Οι περισσότεροι θα μας πούνε το συχαίνομαι, αλλά δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Δηλαδή ο μανιώδης καπνιστής καπνίζει όχι από επιθυμία αλλά από ανάγκη. Πράγματι κύριε Ιορδανίδη, έχετε τόσο μεγάλο δίκιο σε αυτό που λέτε. Δηλαδή οι άνθρωποι που δεν το κάνουν από μαγιά, από στυλ, από μια απλή συνήθεια και είναι αυτοί που είναι πραγματικά εξαρτημένοι, θεριακλίδες που λέμε, αν τους ρωτήσουμε, που τους έχουμε ρωτήσει, τους λέμε καλά πώς κάνεις το τσιγάρα? Θέλω να το κόψω και δεν μπορώ. Τα κυριότερα αίτια του καπνίσματος είναι ψυχοκοινωνικά. Γι' αυτό και η ψυχολογική προσέγγιση που προτείνω είναι πάρα πολύ σημαντική, μαζί με άλλες προσεγγίσεις φυσικά. Ναι, και σε αυτό ήθελα λίγο να σας ρωτήσω κάτι για να καταλάβει και ο κόσμος. Ότι ας πούμε, επειδή έχουμε κάνει εκπομπές όσον αφορά τη χρήση ναρκωτικών ουσιών και μας έχουν πει αντίστοιχα συνάδελφοί σας ότι μετά από ένα μήνα που κάποιος είναι καθαρός, τα αστερητικά σύνδρομα δεν υπάρχουν. Ακριβώς. Φαντάζομαι ότι το αντίστοιχο είναι και με την νοικοτήνη. Ακριβώς, αν κάποιος μπορεί σε ένα μήνα να περιορίσει ή να μην έχει στερητικά σύνδρομα από ναρκωτικές ουσίες, πόσο δε μάλλον από ένα απλό τσιγάρο. Είναι ψυχολογική εξάρτηση. Τι γίνεται λοιπόν και θέλουμε και συνεχίζουμε να θέλουμε να καπνίσουμε? Γιατί τα αίτια είναι κυρίως ψυχοκοινωνικά. Μου αρέσει, μου έγινε συνήθεια, δίνει στυλ. Είπατε τον cowboy του Marlboro. Το Lucky Luke, βέβαια. Για δίνει τη γυναίκα στα τσιγάρα Slims, έτσι. Είναι σύντροφο στη χαρά και στη λύπη το τσιγάρο. Δίνει την αίσθηση ότι αυξάνει τάχα την ενεργητικότητα. Μερικοί άνθρωποι ακόμα καπνίζουν και να μην παχύνουν. Έχουν και αυτή τη δικαιολογία. Είναι θα μια μας μαθημένη... το πείτε αυτό. Όταν το κόβουμε παχαίνουμε ή είναι μύθος? Είναι μύθος. Αλλά είναι μύθος και θα το συζητήσουμε αυτό. Αλλά για να δείτε ότι είναι μια μαθημένη συμπεριφορά, μπορείτε να φανταστείτε έναν που χορεύει ζεμπέκικο χωρίς να κρατάει τσιγάρο? Θα είναι σαν να χορεύει με παπιόν. Και μάλιστα οι Σμυρνοί που φέρανε εδώ οι συγχωρεμένοι δηλαδή, θα σπάνε τα κοκαλάκια τους σήμερα μέσα στον τάφο τους, αν δούνε πως χορεύεται το ζεμπέκικο. Σηκώνεται ο πρώτος στην πίστα, όλοι κάτω, ναι. Έτσι, μαζεύονται και τρεις γυναίκες γονατιστές έτσι, και χτυπάνε παλαμάκια και ανάβει ένα τσιγάρο και το δίνει αναμένο στον θεριακλή για να χορέψει το ζεμπέκικο. Βλέπετε λοιπόν μια εικόνα υπνοτική, καθαρά. Σε ύπνωση βρίσκεται εκείνη την ώρα ο χορευτής. Δεν μπορεί να δει τον εαυτό του χωρίς το τσιγάρο. Βλέπετε πώς μαθαίνετε μια συμπεριφορά λοιπόν. Μιμητική θα λέγαμε. Βεβαίως. Γιατί
έχει γίνει ο καπνιστής έχει υποστεί πλύση εγκεφάλου. Η πλύση εγκεφάλου που από τα μέσα ενημέρωσης, από τη μιμητική συμπεριφορά όπως είπατε κλπ, τον κάνει κάτι που είναι τόσο άσχημο, μια πραγματική ακαθαρσία, να το θεωρεί ότι είναι γλυκό και θεωρεί ότι του αρέσει. Μιλάμε για μια καθαρή πλύση εγκεφάλου. Λοιπόν, πλύση εγκεφάλου, είπαμε, όλα αυτά, μέσα μαζικής, διαφημίσεις, ταινίες, αυτό είναι η πλύση εγκεφάλου, η εικόνα αυτή? Να σας θυμίσω ότι κάθε καπνιστή σήμερα που παίρνει. Και στην ιατρική θέλω να μου πείτε, κύριε Ιορδανίδη, όταν λέμε πλύση εγκεφάλου, γιατί το λέμε για διάφορα. Σου έκανε αυτός πλύση εγκεφάλου ότι είναι καλός. Τι είναι η πλύση εγκεφάλου τελικά? Βεβαίως. Αν πάτε να πάρετε σήμερα ένα πακέτο τσιγάρα, είναι υποχρεωμένοι οι βιομήχανοι να γράφουν ότι το τσιγάρο κάνει κακό, προκαλεί καρκίνο κτλ. Και υπάρχει και το ανέκδοτο. Κάποιος πηγαίνει στο περίπτερο, παίρνει ένα πακέτο τσιγάρα και λέει το πακέτο, το τσιγάρο προκαλεί διαταραχή της στήσης. Το πετάει στον περίπτερα και λέει δώσ' με ένα άλλο ρε που προκαλεί καρκίνο, δεν θέλω αυτό. Έτσι, καταλαβαίνετε. Αν πραγματικά οι άντρες ξέρανε το τι κάνει το τσιγάρο στα γεννητικά τους όργανα, δεν θα αγγίζανε το τσιγάρο. Έτσι, φοβερή ζημιά που τους κάνει. Εμείς λοιπόν βλέπετε ότι τα μέσα ενημέρωσης μας έχουν κάνει τους καπνιστές, τη διαφήμιση, η μιμητική συμπεριφορά, να ξεχνάνε ότι αν πάνε σήμερα στο νοσοκομείο θα δουν ανθρώπους οι οποίοι σήμερα ζουν, έχουν αιμόπτηση και αύριο πολλοί από αυτούς δεν θα υπάρχουν. Αύριο, έτσι, οι ογκολόγοι, οι πνευμονολόγοι έχουν καθημερινώς στα χέρια τους ανθρώπους οι οποίοι πεθαίνουν με ένα μαρτυρικό θάνατο. Το ξέρουμε όμως αυτό. Αλλά βλέπετε ότι υπάρχει ένας μηχανισμός που λέγεται μηχανισμός αποσύνδεσης. Αποσυνδέεται δηλαδή το άτομο από όλα αυτά τα αρνητικά και τα ξεχνάει. Τι εννοείται όταν λέτε αποσυνδέεται από τα αρνητικά του καπνίσματος? Ο μηχανισμός της αποσύνδεσης είναι ένας χρήσιμος μηχανισμός. Είναι ένας υγιής μηχανισμός όταν χρησιμοποιείται σωστά. Παραδείγματος χάρη, σκεφτείτε την εικόνα μιας μητέρας η οποία έρχεται στο σπίτι και βλέπει το διαμέρισμά της να καίγεται. Αψηφά τις φλόγες, μπαίνει μέσα στο διαμέρισμα, καίγεται και δεν πονάει, έχοντας την αγωνία το αν το παιδί της είναι ζωντανό μέσα στο σπίτι. Είναι τέτοια η χαρά της που βλέπει το παιδί στην κούνια, το παίρνει, τον τυλίγει μια κουβέρτα και ξαναβγαίνει έξω, ξανακαίγεται και δεν πονάει, διότι αποσυνδέεται από τον πόνο. Αυτή είναι μια υγιής μορφή χρήσης της αποσύνδεσης. Έξω από εδώ ένας πατέρας, μια οικογένεια χάνει το παιδί τους. Κλαίει και οδύρεται, πονάει τον πρώτο, δεύτερο, τρίτο μήνα. Κάποια στιγμή ο πατέρας αυτός, η μητέρα πρέπει να κοιμηθούν 2-3 ώρες για να μπορούν να δουλέψουν την επόμενη μέρα, να βγάλουν τα έξοδα της κηδείας, να βγάλουν τα έξοδα του νοσοκομείου του παιδιού τους. Κλείνουν λοιπόν προσωρινά τον διακόπτη του μυαλού τους, κοιμούνται 2-3 ώρες και ξανανοίγει αυτός ο διακόπτης στις 5 η ώρα, 6 ώρα το πρωί που ξαναθυμούνται το πένθος που έχουν. Αυτή λοιπόν είναι μια υγιής χρήση της αποσύνδεσης, ότι ξεχνάμε προσωρινά, κλείνουμε το διακόπτη. Ο καπνιστής κλείνει το διακόπτη μόνιμα και χρησιμοποιεί έναν υγιή μηχανισμό παθολογικά. Και αυτό είναι το βασικό πρόβλημα του καπνιστή, και είναι σε αρνητική υποβολή, σε αρνητική ύπνωση θα λέγαμε, μη βλέποντας τα κακά του τσιγάρου και εντοπίζοντας την προσοχή του στο στυλ, στο τι μ' αρέσει, στο τι θα πει καφές χωρίς τσιγάρο κλπ. Η κακή λοιπόν υποσυνείδητη χρήση του μηχανισμού αυτού της αποσύνδεσης κάνει τον καπνιστή να μην βλέπει πόσο επικίνδυνη και πόσο παρακμιακή είναι η συμπεριφορά αυτή. Και επειδή προηγουμένως αναφέρατε ότι ενώ έχετε κόψει το τσιγάρο πάλι σας έρχεται να καπνίσετε, αν εκείνη την ώρα τουλάχιστον είμαστε ειλικρινείς. Αν εκείνη την ώρα σκεφτείτε πόσο παρακμιακή είναι αυτή η συμπεριφορά, μέσω θα αλλάξετε νοοτροπία. Διότι εσείς έχετε κρατήσει λόγω της αποσύνδεσης έχετε κρατήσει κάποια τάχα θετικά στοιχεία ακόμα μέσα σας. Όσο αυτά τα θετικά γίνουν αρνητικά και ήδη αρχίσατε να μυρίζετε τη μυρωδιά των δίπλανών σας που καπνίζουν, η όσφρηση σας έγινε καλύτερη, η γεύση σας έχει γίνει καλύτερη, και καφέ να πιείτε ακόμα που πάντα το συνδέατε με το τσιγάρο, έχει άλλη γεύση ο καφές τώρα. Δεν μας αρέσει. Είναι το καφέ τώρα. Γιατί μάθατε το καφέ με το τσιγάρο. Σιγά σιγά όμως θα ανακαλύψετε ότι τα ρούχα σας μασκοβολάνε, το άρωμά σας το νιώθετε, μυρίζετε τα λουλούδια και θα βρείτε και έναν καφέ που είναι πολύ πολύ πιο εύγευστος, με διαφορετική γεύση. Έτσι.
Κύριε Ιορδανίδη, θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Αν το στρες συνδέεται και είναι αιτία καπνίσματος, γιατί ας πούμε κάποιοι γιατροί, ειδικά κατά την περίοδο της εγκυμοσύνης μιας γυναίκας, που ξέρουμε πόσο απαραίτητο και επιβεβλημένο είναι να διακοπεί η χρήση του τσιγάρου, το κάπνισμα. Ωστόσο, κάποιοι γιατροί λένε, άμα είναι να σκάσεις, κάνε και ένα τσιγάρο ή 2 τη μέρα. Αυτό είναι ιατρικό σφάλμα. Ο ίδιος ο γιατρός ξέρει ότι δεν υπάρχει λίγο έγκυος και πολύ έγκυος. Άμα είσαι έγκυος, είσαι έγκυος. Δεν υπάρχει λίγο η καλή ηρωίνη και λίγο καλό τσιγάρο. Έτσι. Δεν είναι όπως το αλκοόλ, που λίγο αλκοόλ μας κάνει καλό. Εδώ έχουμε τελείως διαφορετικά πράγματα. Επομένως, λοιπόν, λυπάμαι, είναι ιατρικό σφάλμα και σήμερα το ξέρουν οι γιατροί να προτείνουν μια γυναίκα που είναι έγκυος να καπνίζει 1, 2 ή 3, 4, 5 τσιγάρα. Διότι ξέρουμε τις επιπτώσεις του καπνίσματος στην εγκυμοσύνη με παιδιά τα οποία γεννιούνται με μικρότερο βάρος, με πρόωρες κοίησεις κλπ. Το στρες παίζει ρόλο είναι αιτία του καπνίσματος? Είναι μεγάλη απάντηση, θέλετε να πούμε μετά τις διαφημίσεις? Να πούμε λόγια. Η νοικοτήνη έχει διαγερτική δράση. Έτσι. Στην πραγματικότητα αυτό που κάνει είναι μαθημένη συμπεριφορά, ότι το στρες, το τσιγάρο με χαλαρώνει όταν είμαι στρεσαρισμένος. Αυτό που στην πραγματικότητα γίνεται είναι ότι δημιουργείται ένα άγχος όταν πέσουν λίγο τα γράδα της νοικοτήνης και ο καπνιστής αισθάνεται καλύτερα όταν ανεβάσει αυτά τα γράδα. Ακριβώς ό,τι κάνει και κάποιος που παίρνει ηρωίνη. Μάλιστα. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με τον κύριο Πανταζή Ιορδανίδη, ψυχίατρο ψυχοθεραπευτή και διδάκτορα της ψυχιατρικής κλινικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας για την ψυχολογική αντιμετώπιση της διακοπής του καπνίσματος. Επιστρέψαμε στο στούντιο του Ράδιο Θεσσαλονίκη. Είμαι η Μαρία Σαμολαδένη, η εκπομπή Ιατρικές Υποθέσεις, και σήμερα με τη βοήθεια του κυρίου Πανταζή Ιορδανίδη, ψυχιάτρου, ψυχοθεραπευτή αλλά και διδάκτορα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης της ψυχιατρικής, εξετάζουμε την ψυχολογική αντιμετώπιση της διακοπής του καπνίσματος. Κύριε Ιορδανίδη, μείναμε στο στρες, μου απαντήσατε, και θέλω τώρα να πάμε κατά πόσο το κάπνισμα επηρεάζει τη σεξουαλική ικανότητα. Επίσης συνδεδεμένο το τσιγάρο πριν και μετά. Μαθημένη συμπεριφορά. Ναι, βέβαια. Αν ξέραν οι άνδρες τι ζημιά κάνει το τσιγάρο στο πέος τους, δεν θα το αγγίζανε. Το ίδιο και οι γυναίκες. Για να καταλάβετε τι ζημιά κάνει το τσιγάρο στα αγγεία, στα μικροαγγεία, να σας πω ότι σήμερα εάν κάποιος κόψει το δάχτυλό του και πάει σε ένα νοσοκομείο κουβαλώντας το δάχτυλο σε ένα χαρτομάνδυλο, είναι αναγκασμένοι οι πλαστικοί χειρουργοί μας και οι χειρουργοί γενικότερα σε μια εφημερία να δουλέψουν 12 ώρες, 3 χειρουργοί, και να σας πω ότι πληρώνονται 75 ευρώ τη βραδιά, αυτά θα πάρουν για 12 ώρες, για να κολλήσουν ένα δάχτυλο το οποίο ξέρουν ότι αν το άτομο είναι καπνιστής δεν πρόκειται να κολλήσει. Αλλά δεν μπορούν να μην το κάνουν αυτό. Αντίστοιχα στην Αμερική, επειδή όλα μετρούνται και έχουν γίνει μελέτες ότι αυτό το δάχτυλο δεν πρόκειται να κολλήσει, εάν επιβεβαιώσουν ότι το άτομο είναι καπνιστής, το πετάνε στον κάλαθο των αχρήστων και του λένε ότι δεν μπορούμε να στο ράψουμε και δεν έχουν καμία απολύτως ευθύνη. Αυτή είναι η ζημιά. Και μάλιστα οι ουρολόγοι. Το παράδειγμα που φέρατε, κύριε Ιορδανίδη, είναι συνταρακτικό. Φανταστείτε τι γίνεται λοιπόν στα γεννητικά όργανα. Και μάλιστα οι ουρολόγοι κάνουν το εξής: αν διαπιστώσουν ότι υπάρχει πρόβλημα στη κυκλοφορία του πέους του καπνιστού, τον παραπέμπουν σε καρδιολόγο αμέσως. Διότι θεωρούν ότι το ίδιο συμβαίνει και στα εγγύη της καρδιάς του, χωρίς να έχει εμφανίσει συμπτώματα. Επομένως λοιπόν ξέρουμε ότι στους άντρες προκαλεί μείωση της θητικής ικανότητας. Και όσο αυξάνουν τα χρόνια αυτό φαίνεται όλο ένα και περισσότερο, γιατί προκαλείται σκλήρηση των αρτεριών που τροφοδοτούν με αίμα το πέος. Έχουμε προβλήματα πρόωρης εξπερμάτισης, μείωσης της ποσότητας των σπερματοζωαρίων. Δηλαδή ο μέσος καπνιστής ηλικίας 30-50 ετών παράγει περίπου 3,5 ml σπέρματος, που είναι, θα έλεγα, αυτό είναι ο μέσος μη καπνιστής, έτσι. Παράγει περίπου 3,5 ml σπέρματος, τα 3/5 δηλαδή μιας μεγάλης κουταλιάς σούπας. Οι καπνιστές της ίδιας ηλικίας παράγουν, θα έλεγα,
λιγότερο από το μισό. Επηρεάζεται η ποιότητα του σπέρματος, δηλαδή ο αριθμός των σπερματοζωαρίων, η κινητικότητα, η ζωτικότητά τους, η κατεύθυνση προς την οποία κινούνται, και αυξάνεται επίσης ο αριθμός των παραμορφωμένων σπερματοζωαρίων. Και στη γυναίκα, ξέχωρα από το γεγονός ότι αλλάζει η εικόνα της γυναίκας, κυτρινίζει το δέρμα της, χαλάνε τα δόντια, μαυρίζουν τα μάτια, μειώνεται η αισθητική ικανότητα, προσβάλλεται κυρίαρχα η κολπική υπεραιμία, η αιμάτωση δηλαδή του κόλπου, η κλειτοριδική διέγερση, με αποτέλεσμα να έχουμε μείωση της κολπικής ειδονής και του κλειτοροειδικού οργασμού. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι γυναίκες οι οποίες καπνίζουν και παίρνουν και ταυτόχρονα και αντισυλληπτικά. Ο κίνδυνος είναι πάρα πολύ μεγάλος. Νομίζω ότι απαγορεύεται, έτσι δεν είναι? Απαγορεύεται. Ναι, κανονικά οι γιατροί λένε ότι αν θα πάρεις αντισυλληπτικά πρέπει να κόψεις το κάπνισμα ή δεν θα τα πάρεις. Αυξάνεται ο κίνδυνος θρομβώσεων και εγκεφαλικών επεισοδίων στις γυναίκες. Τόσο σοβαρές επιπτώσεις. Βέβαια, καλά λέμε τόση ώρα τα αρνητικά. Πρέπει να πούμε και λίγο ποια είναι τα θετικά, αν τελικά κόψουμε το κάπνισμα. Βεβαίως. Πρώτα η εικόνα μας. Δηλαδή πόσο είναι παρακμιακό να βλέπεις μια γυναίκα, μια όμορφη γυναίκα να κρατάει κάτι στο χέρι της. Έτσι. Δεν θέλω να πούμε βέβαια για την οικονομία που κάνεις. Βεβαίως, σήμερα ειδικά. Ειδικά στις μέρες μας. Ναι. Ξέρουμε ότι 20 λεπτά μετά τη διακοπή του καπνίσματος επανέρχεται η αρτηριακή πίεση στα κανονικά επίπεδα. Ομαλοποιείται ο αριθμός των σφίξεων. Πολλοί καπνιστές έχουν κρύα χέρια, κρύα πόδια, επανέρχονται στο φυσιολογικό. 8 ώρες μετά τη διακοπή του καπνίσματος, το μονοξίδιο του άνθρακος που υπάρχει μέσα στο τσιγάρο φεύγει από τον οργανισμό και οξυγονώνει ο καπνιστής σε φυσιολογικά επίπεδα. Μέσα σε 12 ώρες έχει φύγει όλη η νοικοτήνη από τον οργανισμό. Σε 24 ώρες αρχίζει να μειώνεται η πιθανότητα καρδιακών επεισοδίων. Σε 48 ώρες βελτιώνεται η γεύση και η όσφρηση. Σε 72 ώρες γίνεται ευκολότερη η αναπνοή. Αυξάνεται η εμπνευστική χωρητικότητα των πνευμόνων. Σε 2 εβδομάδες έως 3 μήνες βελτιώνεται η κυκλοφορία του αίματος. Σε ένα χρόνο σε ένα χρόνο από τη διακοπή του καπνίσματος ο κίνδυνος καρδιαγγικού επεισοδίου μειώνεται κατά το ίμιση. Προσέξτε πόσα χρόνια χρειάζεται για να φύγει ο κίνδυνος του καρκίνου. Χρειάζονται 5 χρόνια μετά τη διακοπή του καπνίσματος για να μειωθεί σημαντικά ο κίνδυνος θανάτου από καρκίνο του στόματος και του τραχύλου. Χρειάζονται 10 χρόνια για να μειωθεί ο κίνδυνος θανάτου από καρκίνο των πνευμόνων. Δηλαδή ένας καπνιστής ο οποίος κόβει το τσιγάρο και έχει καπνίσει 10-15 χρόνια, χρειάζονται 10 χρόνια για να μειωθεί ο κίνδυνος. Δηλαδή συνεχίζεται ο κίνδυνος ανάπτυξης καρκίνου του πνεύμονα. Και χρειάζονται 15 χρόνια για να πει ο άνθρωπος ότι δεν έχει πλέον κίνδυνο καρδιακών επεισοδίων. Τα ωφέλη λοιπόν είναι σημαντικά και μόνο στην εικόνα μας και μόνο στην υγεία μας και στην αναπνοή μας, ότι δεν μυρίζουμε, ότι μοσχοβολάμε, ότι έχουμε καλή γεύση. Δίνουμε χρόνια στη ζωή μας. Και καλά χρόνια. Καλά χρόνια. Όχι εξαρτημένα χρόνια. Όχι χρόνια που να πρέπει να πάμε σε ένα μαγαζί και να λέμε εγώ δεν πάω εκεί γιατί απαγορεύεται το κάπνισμα. Πρέπει να πάω θέατρο και επειδή δεν μπορώ να καπνίσω, να ξέρω ότι θα βλέπω την παράσταση και θα θυμάμαι τη μισή γιατί θα σκέφτομαι το αυτό. Θέλω όμως να μου πείτε, κύριε Ιορδανίδη, τι ρόλο παίζει. Γιατί έχουμε ακούσει για την ύπνωση και αυτό σε ταινίες. Υπάρχει και γύρω από αυτό μύθοι, πραγματικότητες. Πώς μπορεί να βοηθήσει η ύπνωση, πώς γίνεται, είναι κάτι επικίνδυνο, θα με κοιμήσετε? Λοιπόν, πρώτα να σας πω ότι το άτομο που καπνίζει είναι σε μια αρνητική αυτούπνωση. Η ύπνωση βασίζεται στη χρήση της φαντασίας μας. Η μέθοδοι όμως που χρησιμοποιούμε για τη διακοπή του καπνίσματος, και είναι μύθος ότι το κάπνισμα δεν κόβεται εύκολα, επαναλαμβάνω, είναι ένας μύθος ότι το κάπνισμα δεν κόβεται εύκολα. Οι ψυχολογικές τεχνικές που χρησιμοποιούμε είναι ένας συνδυασμός της λεγόμενης γνωσιακής συμπεριφοριστικής ψυχοθεραπείας και της ύπνωσης. Για να καταλάβουμε λίγο πώς λειτουργεί η ύπνωση, ας μιλήσουμε λίγο για τα βασικά στοιχεία της γνωσιακής συμπεριφοριστικής θεραπείας. Ναι. Βασίζεται στο γεγονός ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε
στο μυαλό μας μέσα αυτά που εμείς οι γιατροί, οι ψυχοθεραπευτές ονομάζουμε γνωσιακά σφάλματα. Είναι οι ιοί που έχουμε στο software του μυαλού μας. Το τσιγάρο είναι ωραίο, μου κάνει καλό, με χαλαρώνει κλπ. Αυτά τα λέμε γνωσιακά σφάλματα στη γλώσσα μας. Όσοι γνωρίζουν από κομπιούτερς καταλαβαίνουν ότι ο μεγαλύτερος φόβος αυτών που έχουμε σήμερα κομπιούτερ είναι μην μπει και ένας ιός. Όταν μπει ένας ιός τέτοιο στο δικό μας το μυαλό, καταλαβαίνετε, κάνουμε το κακό γλυκό. Επομένως λοιπόν, τα κύρια στοιχεία της δουλειάς της γνωσιακής συμπεριφοριστικής θεραπείας είναι αυτό που λέμε γνωσιακή αναδόμηση των λόγων που έκαναν τον καπνιστή να έχει μάθει να πιστεύει ότι του αρέσει να καπνίζει. Η αναγνώριση των εκκλητικών κοινωνικών και περιβαλλοντολογικών παραγόντων που κάνουν ένα καπνιστή να καπνίσει. Το ποτό, η παρέα, συγκεκριμένα μέρη, πριν το σεξ, μετά το σεξ όπως είπατε, δυσκολίες της ζωής. Μην ξεχνάμε πως οι άνθρωποι όμως καπνίζουν και στα πάρτι που πάνε, αλλά και στις κηδείες των φίλων τους που πέθαναν από το τσιγάρο. Πάλι τσιγάρο θα βάλουν. Και πολλοί, κύριε Ιορδανίδη, σε έναν θάνατο που έχουν κόψει το κάπνισμα είναι αφορμή για να το ξαναρχίσουν. Σωστά. Ένας άλλος στόχος της γνωσιακής συμπεριφοριστικής ψυχολογικής θεραπείας είναι η αύξηση της αυτοπεποίθησης του ατόμου για την ικανότητά του να γίνει μη καπνιστής. Η διερεύνηση τυχόν αμφιθυμίας που μπορεί να έχει το άτομο, έλλειψη αποφασιστικότητας, αίσθηση ότι είναι μεγάλη θυσία να κόψω το τσιγάρο, ότι είναι δύσκολο να το κόψω, παραμύθι είναι αυτό, είναι πολύ εύκολο και ξέρουμε πολύ καλά ότι 90% των καπνιστών που μαθαίνουν ότι έχουν καρκίνο ή παθαίνουν νέφραμα του μυοκαρδίου το κόβουν το τσιγάρο. Ναι. Πού είναι λοιπόν η χημική εξάρτηση? Η αντιμετώπιση του φόβου αύξησης βάρους μετά τη διακοπή του καπνίσματος. Και το βάρος βάζουν 5 ή 6 κιλά άτομα που καπνίζουν το τσιγάρο για ποιο λόγο? Πρώτον, διότι η νοικοτήνη αυξάνει το μεταβολισμό. Επομένως, όταν κόψεις το τσιγάρο, ο μεταβολισμός σου μειώνεται. Και αν δεν ασκείσαι, δεν γυμνάζεσαι. Αυτό όμως μπορεί να προληφθεί, όπως είπατε, με την άσκηση. Και το δεύτερο είναι ότι το άτομο χρησιμοποιεί υποκατάστατο του τσιγάρου που είναι το γλυκό. Πρέπει να βάλει κάτι στο στόμα του. Μην ξεχνάτε, το τσιγάρο από το στόμα το παίρνει. Το βάζει από τα αυτιά το άτομο. Άσχετα αν κάποιοι φτάνουν να καπνίζουν μέχρι και από τα αυτιά. Το στόμα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Βέβαια. Τώρα, να πούμε δύο λόγια για την ύπνωση. Υπάρχει ένας βασικός κανόνας σε όλους μας ότι ο ζήλος για να καταφέρουμε κάτι εξαρτάται από το προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Παραδείγματος χάρη, σκεφτείτε ότι θέλετε να κάνετε ένα τραπέζι σε 20 άτομα, αν σας αρέσει να μαγειρεύετε. Εύχομαι να σας αρέσει να μαγειρεύετε. Μ' αρέσει. Λοιπόν, δεν φαίνεται. Και αν θα έρθω εγώ στην κουζίνα σας, θα σας δω εκεί, τσίκι, να μαγειρεύετε. Έχετε να κάνετε τραπέζι σε 7 η ώρα και εγώ θα πελαγώσω. Πώς εσείς θα φτιάξετε αυτό το τραπέζι για τα 20 άτομα? Εσείς όμως το έχετε δει στο μυαλό σας, πώς με τη φαντασία σας, πώς θα είναι και πώς θα χαίρεστε τα άτομα και δεν αγκομαχείτε για να προετοιμάσετε το γεύμα. Άρα λοιπόν με τη φαντασία σας το έχετε δει και έχετε ζήλο για να κάνετε το τραπέζι. Έχεις ένα φοιτητή ο οποίος έχει δει τον εαυτό του γιατρό, δικηγόρο, δημοσιογράφο ή οτιδήποτε και βλέπεις τελειώνει το πανεπιστήμιο σε 4-5 χρόνια. Ο άλλος ο οποίος δεν έχει προσδοκόμενο αποτέλεσμα είναι αιώνιος φοιτητής. Ακριβώς αυτό χρησιμοποιούμε. Η ύπνος δεν είναι τίποτα το ταραλατανίστικο, τίποτα το μυστηριώδες, τίποτα σαν και αυτό που βλέπετε στα έργα του Woody Allen. Είναι εστιασμένη προσοχή και χρήση της φαντασίας για να πετύχουμε το στόχο που θέλουμε. Και αυτό γίνεται με την πιο κλασική μορφή της ύπνωσης, όπου το άτομο βρίσκεται σε μια χαλάρωση, είτε με ανοιχτά τα μάτια, σε ύπνωση ενεγρηγόρηση όπως το λέμε, μέσα από μια ψυχοθεραπευτική δουλειά, ψυχοθεραπευτική συζήτηση, χρησιμοποιώντας τις εικόνες. Λοιπόν, ο στόχος είναι να καταφέρει το άτομο να δημιουργήσει στο μυαλό του και να δει την εικόνα του πώς και τα ωφέλη του να μην είναι καπνιστής. Κατά τον ίδιο λόγο που θα δείτε το όραμα, να δημιουργηθεί δηλαδή ένα όραμα στο μυαλό του άνθρωπου και να χαίρομαι το όραμα. Εστιάζοντας λοιπόν σε αυτό, μέσα από μια ψυχοθεραπευτική ιατρική ύπνωση, το άτομο ξαφνικά λέει, μετά από λίγες συνεδρίες, τώρα εγώ δεν έχω όρεξη να καπνίσω. Δεν ξέρω γιατί, πώς έγινε αυτό το πράγμα, αλλά άλλαξα γνώμη. Και πέστε μου πόσες φορές αλλάξατε γνώμη για κάτι χωρίς να ξέρετε όλο τον αλγόριθμο, χωρίς να ξέρετε όλες τις εξηγώσεις. Τώρα εγώ το βλέπω αλλιώς, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Άλλαξα γνώμη. Δεν σας ενδιαφέρει γιατί αλλάξατε γνώμη, γιατί βασιστήκατε στις
πηγές που έχετε στην ψυχή σας μέσα και στις ικανότητες που έχετε και αλλάξατε γνώμη. Αυτό ακριβώς γίνεται με την ψυχολογική προσέγγιση που χρησιμοποιεί τη γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία και την ύπνωση. Θέλω, κύριε Ιορδανίδη, να πούμε κάτι για να προφυλάξουμε και τους φίλους ακροατές. Ότι τέτοιου είδους διαδικασίες απεξάρτησης σε εισαγωγικά, πού πρέπει να την κάνουνε? Δηλαδή, φοβάμαι πάρα πολύ τους τσαρλατάνους, να σας το πω έτσι. Εσείς είστε ένας γιατρός που το έχετε σπουδάσει, είστε γιατρός. Δεν είστε τυχαία ένας άνθρωπος που ασχοληθήκατε με αυτό. Θέλω λοιπόν να συμβουλεύσουμε τους φίλους ακροατές πού πρέπει να απευθυνθούν. Σε τι γιατρό πρέπει να πάνε για να μπουν σε αυτή τη διαδικασία? Με το θέμα της ψυχολογικής προσέγγισης ασχολούνται και ψυχίατροι ψυχοθεραπευτές και ψυχολόγοι εξειδικευμένοι στο αντικείμενο. Λοιπόν, πριν πάνε κάπου θα πρέπει να μάθουν για τις επιτυχίες του ατόμου, να διαβάσουν την ιστοσελίδα του, να ρωτήσουν να απαντηθούν όλες οι ερωτήσεις τους και να απομυθοποιηθεί αυτό που έχουν στο μυαλό τους, ότι είναι δύσκολο να κόψει κανείς το τσιγάρο. Είναι πολύ εύκολο, αρκεί κανείς να το θέλει. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση. Λοιπόν, φτάνουμε και στο τέλος της εκπομπής και είναι κρίμα να μην βγάλουμε τηλεφωνικές γραμμές, γιατί ξέρω ότι ο κόσμος περιμένει να ρωτήσει πάρα πολλά πράγματα. Έτσι το 2310-267 και 3 οκτάρια, αλλά και το 2310-243-900 είναι στη διάθεσή σας από αυτή τη στιγμή και εκμεταλλευτείτε το, γιατί μας μένουν μόλις 10 λεπτά. Και βέβαια η επιτυχία της ψυχολογικής αντιμετώπισης της διακοπής του καπνίσματος, μου είπατε ότι παίζει ρόλο τελικά ο τρόπος που θα το κάνουμε, πώς θα δούμε τον εαυτό μας, κύριε Ιορδανίδη, έτσι δεν είναι? Πάμε όχι, περιμένουμε λίγο. Λοιπόν, πώς θα δούμε τον εαυτό μας? Όπως τον βλέπουμε τον εαυτό μας μέσα σε μια αφίσα, μέσα από μια αφίσα, να είναι με το τσιγάρο, έτσι αντίστοιχα θα πρέπει να το δούμε και χωρίς το τσιγάρο. Θέλετε να χαμηλώσω ή να δυναμώσω λίγο? Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, πάμε σε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Σας ακούμε. Ο γιατρός σε όλα αυτά που είπε έχει δίκιο. Έχω όμως ένα πρόβλημα. Τώρα έχω και 4 μέρες που έχω κόψει το τσιγάρο. Δεν μπορώ να αλέξω τον φαΐ. Και έχω αυξήσει πάρα πολύ τα κιλά μου. Δεν ξέρω τι να κάνω. Μου ήταν πάρα πολύ εύκολο να κόψω το τσιγάρο. Παρόλο που είμαι καπνιστής 20 χρόνια και ήταν πολύ εύκολο. Αλλά το δύσκολο είναι να κόψω το φαΐ τώρα. Τι με συμβουλεύω για αυτό να κάνω? Θα πάω σε κάνα ψυχοαναλυτή, ας πούμε, γιατί το θεωρώ ψυχολογικό το πρόβλημά μου. Είμαι παθιασμένος. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση, ναι. Κύριε Ιορδανίδη. Ο φίλος τρώει γιατί έχει αντικαταστήσει το κάπνισμα με ένα άλλο υποκατάστατο, το οποίο το παίρνει και αυτό από το στόμα. Μια άλλη ειδονή, μια άλλη ικανοποίηση. Και να μην ξεχνάμε ότι η πρώτη ειδονή, η πρώτη ικανοποίηση που είχαμε στα μικρά παιδιά ήταν το φαγητό. Δώστε τα παιδιά ένα κουτί καραμέλες, θα το φάνε όλο σε 5 λεπτά. Έτσι. Παλινδρομούμε δηλαδή πίσω σε κάτι που είναι τόσο εύκολο και είναι μια ειδονή. Σίγουρα χρειάζεται μια βοήθεια από διατροφολόγο, από ειδικό διατροφολόγο, να το βοηθήσει να κάνει μια καλή δίαιτα. Και θα πρέπει να προσέξει τα αγγλικά, διότι αυξάνεται η όρεξη για αγγλικά. Πάμε στην επόμενη τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Σας ακούμε. Είμαι η Ελένη, σας ακούω με προσοχή όση ώρα μιλάτε και ήθελα να πω το εξής. Ήμουνα καπνίστρια πολλών ετών, κάπνιζα 75 τσιγάρα τη μέρα και το κόψα χωρίς καμία βοήθεια. Το κόψα γιατί ανέβασα τον εαυτό μου ψηλά, τα λέω αυτά, μήπως κάποιοι άνθρωποι βοηθηθούν. Και πολύ καλά κάνετε. Ανέβασα τον εαυτό μου, είπα ότι εγώ είμαι πολύ σπουδαία, κάνω δύσκολη δουλειά, δυσκολεύομαι πολύ στη ζωή μου. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν, αφού καταφέρνω τόσο δύσκολα πράγματα, να μην μπορώ να κόψω το τσιγάρο? Και σας πληροφορώ ότι το έκοψα και δεν δυσκολεύτηκα καθόλου. Έβαλα μερικά κιλά, όπως είπε ο προηγούμενος κύριος,
και προσπαθώ τώρα να τα χάσω με τη βοήθεια διατροφολόγου και ψυχολόγου. Το καλό που μου έκανε το κάπνισμα ήταν αυτά όλα που είπε ο γιατρός προηγουμένως. Ναι. Άλλαξε η επιδερμίδα μου, η όψη μου, η διάθεσή μου, η παρουσία μου. Είμαι μια γυναίκα που δεν καπνίζει. Πιάσατε το νόημα, κυρία Ελένη. Πολύ ωραίο το μήνυμά σας. Πάμε στην επόμενη τηλεφωνική γραμμή. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση. Καλημέρα. Καλημέρα, κυρία Σαμολαδά. Καλημέρα και στο καλεσμένο σας. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Εγώ είμαι πρώην καπνιστής, αλλά αν είναι παθητικός καπνιστής. Θα σας πω τι εννοώ. Τυχαίνει να πηγαίνω σε καφετέρειες να βλέπω μάτς, να κάθομαι με φίλους κλπ. Ναι. Και εκεί γίνεται ένα ντουμάνι. Παρότι υποτίθεται ότι υπάρχει αυτός ο νόμος από το 2009 που απαγορεύει σε δημόσιους χώρους το κάπνισμα, καταλαβαίνετε ότι δεν τηρείται, το γνωρίζετε και εσείς φαντάζομαι ότι δεν τηρείται. Στην Ελλάδα οι νόμοι είναι για να καταπατούνται. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Εμείς που είμαστε παθητικοί καπνιστές, κατά πόσο κινδυνεύουμε από διάφορες ασθένειες όπως καρκίνος του πνεύμονα και άλλες ασθένειες, το ίδιο με τους ενεργητικούς? Ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση. Κινδυνεύουμε σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Νομίζω ότι, κύριε Ιορδανίδη, δεν έχει και μεγάλη απόκληση. Μα ο ίδιος ο καπνιστής δεν καπνίζει μόνο το τσιγάρο του, καπνίζει και τον καπνό που υπάρχει μες στο δωμάτιο. Αυτό είναι το βασικό, ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα. Πόσο μάλλον οι παθητικοί καπνιστές. Να ρωτήσω κι εγώ κάτι. Να ρωτήσετε, κυρία Θεοδώρα. Λοιπόν, σας είπαμε και στην αρχή, είμαστε 2 μήνες και εγώ και η Μαρία χωρίς τσιγάρο. Καθαρές που λέμε. Λοιπόν, εγώ το καταπολεμώ με τσίχλες νικοτίνης. Αλλά υποφέρω, γιατρέ. Υποφέρω πολύ. Και σαν υποκατάστατο έχω οτιδήποτε τρώγεται. Οτιδήποτε υπάρχει στο τραπέζι, στο ψυγείο, γλυκό, αλμυρό, τα πάντα. Και ο φίλος ο πρώτος. πρώτος. Το τσιγάρο από το στόμα το παίρνει. Λοιπόν, ναι, πείτε, η ερώτηση είναι, ένας πρώην καπνιστής ή τέλος πάντων ένας που προσπαθεί να κόψει το τσιγάρο, όπως είμαστε εγώ και η Μαρία, και φαντάζομαι ότι είναι και άλλοι στη θέση μας, τι πρέπει να κάνουμε, τι κάνουμε? Η κυρία Ελένη προηγουμένως σας έδωσε την απάντηση. Είπε ότι εγώ το έκοψα γιατί σεβάστηκα τον εαυτό μου. Εγώ δεν έχω αυτοπεποίθηση, γιατρέ. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να σεβαστείτε εσάς. Πρέπει να χαρείτε το προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Κατά τον ίδιο λόγο που χαίρεστε το προσδοκόμενο αποτέλεσμα μιας άλλης θετικής πράξης, μιας εκδρομής που θα κάνετε. Να δείτε τον εαυτό σας, να χαρείτε εσάς για τον καθαρό αέρα που εισπνέετε και τη μυρωδιά, να προσέξετε τη μυρωδιά των λουλουδιών, να προσέξετε τη μυρωδιά τον ωραίο σανδρούχο, το αρώματος που φοράτε. Εντάξει, καλά όλα αυτά, γιατρέ. Αυτό είναι, δεν υπάρχει. Αυτός είναι ο τρόπος. Αυτός είναι μόνο τρόπος. Όχι μόνο, είναι ο βασικός τρόπος. Μας τον είπε η κυρία Ελένη προηγουμένως. Σεβάστηκα εμένα. Μα κοιτάξτε, είναι αυτό που λέμε, ότι δεν είναι δυνατόν να κάνω τόσο δύσκολα πράγματα. Να καταφέρνω να τυθασεύσω τον εαυτό μου και να τον κατευθύνω και να τον περιορίσω και σε τόσα πολλά πράγματα και να μην μπορώ σε αυτό. Πάμε σε ακόμα μια τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Εγώ είμαι καπνίστρια, έχω κάνει 2 απόπειρες να κόψω το κάπνισμα και θέλω να ρωτήσω τι κοστίζει αυτή η διαδικασία. Αυτό μπορώ να σας πω είναι ότι είναι σύντομη η διαδικασία. Περίπου πόσες συνεδρίες είναι? 4 με 5 συνεδρίες και από εκεί μετά υπάρχει υποστήριξη του καπνιστή μέχρι να το κόψει. Ναι. Είναι πολύ βραχία. Ναι. Είναι 4-5 επισκέψεις, δεν είναι συνεδρίες, δεν είναι κάτι που... Αρκεί να το θέλει. Ναι. Φαντάζομαι ότι πια ένας άνθρωπος για να πάει σε έναν γιατρό ενήλικας είναι κάτι που το θέλει να τον πάει κάποιος με το καροτσάκι. Καλημέρα, σας ακούμε. Καλημέρα. Ο γιος μου είναι 30 χρονών, η νύφη μου 29 και δεν έχουν παιδιά ακόμη. Και μάλιστα η νύφη μου πιστεύει ότι εάν μείνει έγκυος τότε να κόψει, λέει τώρα θα κόψει το τσιγάρο. Η νύφη μου καπνίζει πιο πολύ, ο γιος μου καπνίζει μένα αλλά όχι τόσο και έκανε μια προσπάθεια να το κόψει για γύρω στον 1 χρόνο, το ξανάρχισε. Και εγώ πιστεύω ότι για να μείνει έγκυος θα πρέπει να κόψει το κάπνισμα. Τι έχει να μας πει ο γιατρός αυτό? Πρέπει να γίνει αυτό και δεν πρέπει να περιμένει μέχρι να μείνει έγκυος, αλλά πρέπει να δει τον εαυτό της πόσο παρακμιακό είναι αυτό που κάνει. Δηλαδή πόσο άσχημο είναι αυτό που κάνει, πόσο δεν ταιριάζει να βάζουμε μια ουσία μέσα στα πνευμόνια μας. Και τα πνευμόνια μας είναι για να καπνίζουμε καθαρό αέρα. Για να αναπνέουμε καθαρό αέρα. Και να καπνίζουμε και καθαρό αέρα δεν πειράζει, αρκεί να είναι καθαρός ο αέρας. Και το οξύμορον είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι παλεύουν να κάνουν παιδιά, έχουν πρόβλημα στήσης, έχουν μειωμένο σπέρμα, κάνουν 1000 και επεμβάσεις για να αυξηθεί το σπέρμα τους και καπνίζουν.
Ξοδεύουν τόσα λεφτά στους γιατρούς για να κάνουν παιδί, αλλά ξοδεύουν και λεφτά για το κάπνισμα. Δεν κόβουν τουλάχιστον το κάπνισμα, μήπως περιορίζουν και τα άλλα. Και βέβαια για τη γυναίκα πρέπει να πούμε ότι είναι σαν ένα χωράφι που ρίχνεις διαρκώς φάρμακα. Αν ρίχνεις φάρμακα, ό,τι και να φυτέψεις, θα δυσκολευτεί να μεγαλώσει. Άστο στην αγνότητά του. Πάμε στην τελευταία τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα. Μ' ακούτε? Βεβαίως και σας ακούμε. Καλημέρα. Είμαι μια καπνίστρια 40 ετών. Λοιπόν, πάντα επιδίωκα όταν έλεγα θα το κόψω, να μην υπάρχει τσιγάρο στο σπίτι, να μην πάρει πακέτο στο σπίτι. Ναι. Λοιπόν, μια μέρα ξύπνησα, βάζω να πιω καφέ, πίνω 3-4 τσιγάρα, τελείωσε το πακέτο μου, πάω στο περίπτερο, παίρνω το πακέτο, γυρίζω στο σπίτι, το ανοίγω, καπνίζω ένα. Σε 10 λεπτά ακόμα ένα, σαν ένα κλικ έκανε στο μυαλό μου, κοιτάω το πακέτο και λέω εσύ εμένα δεν θα με κάνεις κουμάντο. Έχω 4,5 χρόνια κομμένο, χωρίς καμία βοήθεια, χωρίς να το νοσταλγώ, χωρίς τίποτα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντική η μαρτυρία σας, όπως οι μαρτυρίες όλων των ακροατών που τηλεφώνησαν και μας είπαν πόσο εύκολο τους ήταν να το κόψουν το τσιγάρο. Και δείχνει πραγματικά ότι είναι ψυχολογική εξάρτηση παρά χημική. Είναι και χημική αλλά κυρίως ψυχολογική. Και πραγματικά όταν γίνει αυτό το κλικ στο μυαλό μας μέσα, πάρα πολλοί άνθρωποι το κόβουν χωρίς καμία βοήθεια. Αλλά είμαστε εδώ για αυτούς που χρειάζονται βοήθεια. Κύριε Ιορδανίδη, η χημική εξάρτηση σε πόσες μέρες περνάει? Είναι θέμα 72 ώρων. 72 ώρων. Το ψυχολογικό είναι. Ακριβώς. Μόνον. Ακριβώς. Πάμε σε ακόμα μια τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα. Σας ακούμε. Γιατρέ, είμαι 74 χρονών. Το τσιγάρο, θα μπω στα χωράφια σας, το τσιγάρο κόβεται μόνο με τη θέληση του ανθρώπου. Ακριβώς. Κάπλιζα 80 τσιγάρα την ημέρα, το άναβα το πρωί και με το ίδιο τσιγάρο έσβηνα το βράδυ. Το έχω κόψει, είπα θα το κόψω μία μέρα και το κόψα και το κόψα 40 χρόνια. Και είχα το τσιγάρο, το πακέτο απέναντί μου, μόνο και μόνο για να τιμωρώ το πακέτο και όχι τον εαυτό μου. Ακριβώς, μπράβο σας. Μπράβο. Δείχνεται ότι και οι άντρες έχουν θέληση, γιατί μέχρι τώρα μόνο για τις γυναίκες. Πάμε σε ακόμα μια τηλεφωνική. Όχι, φτάσαμε στο τέλος, Θεοδώρα. Κύριε Ιορδανίδη, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Είμαι σίγουρη ότι άλλες 2 ώρες να είχαμε μπροστά μας και εμείς, αλλά και οι φίλοι ακροατές θα είχαν να σας ρωτήσουν πράγματα, αλλά και να μας πούν παραδείγματα λαμπρά. Ότι δηλαδή κατάφεραν κάτι τόσο σπουδαίο, να κόψουν αυτό το άσχημο πράγμα που είναι το κάπνισμα. Με έχετε συγκινήσει και εσείς και η κυρία Θεοδώρα, που πραγματικά με τη δική σας μαρτυρία είπατε ότι πλέον το κόψατε παρά κάποιες δυσκολίες που αντιμετωπίζετε σήμερα. Καλά, μην αποκλείετε το ενδεχόμενο να σας χτυπήσουμε κάποια μέρα το κουδούνι. Είμαι στη διάθεση, αλλά ήταν πάρα πολύ σημαντική η μαρτυρία πολλών ακροατών σας που μας είπαν πόσο εύκολο είναι να το κόψουν. Γιατί έγινε το κλικ και το αποφασίσαμε. Συγγνώμη που επεμβαίνω, αλλά αυτό το εύκολο εγώ το βρίσκω βουνό. Όπως το βρίσκουν βουνό και πολλοί. Παρ' όλα αυτά όμως, γιατρέ, ομολογώ ότι τους 2 αυτούς μήνες της διακοπής του καπνίσματος, όσο μπορεί κανείς να το πει διακοπή καπνίσματος από τη στιγμή που παίρνει υποκατάστατο, πρέπει να το σταματήσετε αυτό σιγά. Βλέπω τα θετικά και δεν εστιάζω στα αρνητικά τελικά. Μπράβο, ναι. μπράβο. Μπράβο, Θεοδώρα μου. Δεν το λέω για να πω για το μπράβο, γιατί δεν το βλέπω. Μπράβο, κυρία Σαββαλαδά. Που το κόψατε. Λοιπόν, κύριε Ιορδανίδη, σας ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ που αυτό το πρωινό Σαββάτου ήσασταν στην παρέα του Ράδιο Θεσσαλονίκη και στην εκπομπή Ιατρικές Υποθέσεις. Με μεγάλη μου χαρά θα σας ξαναφιλοξενήσουμε, γιατί είσαστε από τους ψυχιάτρους, ψυχοθεραπευτές που είσαστε πολύ μπροστά και βλέπετε προβλήματα που έχουμε και που αυξάνονται στην καθημερινότητά μας. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ακολουθούν τίτλοι ειδήσεων με την Ελένη Ζάχου, μετά ο Στέφανος Διαμαντόπουλος από το Λιμάνι και ο Σάκης Μόσχης στο στούντιο. Μέχρι αυτή την ώρα στη ρύθμιση του ήχου ήταν η Θεοδώρα Καρακιουλάχ, την ευχαριστώ πολύ. Και θέλω να σας πω ότι αύριο σας περιμένουμε όλους στην αιμοδοσία του Ράδιο Θεσσαλονίκη. Όπως τα είχαμε πει το χειμώνα, τώρα πάμε για την καλοκαιρινή. Θα είμαστε στο Λιμάνι από τις 8 η ώρα το πρωί μέχρι το μεσημεράκι. Ξέρετε πολύ καλά ότι αν και οι ίδιοι δεν μπορείτε να δώσετε λίγο από το αίμα σας, μπορείτε να φέρετε μαζί σας κάποιον φίλο ή συγγενή που μπορεί να προσφέρει. Το αίμα μας ούτως ή άλλως αντικαθίσταται, συνεχώς παράγουμε, αλλά αυτός που το έχει ανάγκη εκείνη τη στιγμή είναι τόσο σπουδαίο να το προσφέρουμε και θα δείτε ότι είναι μια προσφορά ζωής. Κάτι τόσο ανέξοδο, κάτι τόσο απλό και τόσο γρήγορο που θα νιώσετε ότι πραγματικά κάτι προσφέρετε στο συνάνθρωπο. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Σάββατο, μέχρι τότε να είσαστε καλά και βέβαια σας περιμένουμε αύριο όλους στο Λιμάνι.